Στο χώρο της υγείας, κάθε λεπτομέρεια μετράει. Ένα σύγχρονο ιατρείο δεν πρέπει να είναι μόνο άρτια εξοπλισμένο, αλλά και να αποπνέει κύρος και επαγγελματισμό. Αναβαθμίστε την εικόνα του χώρου σας με κάτι πραγματικά συναγώνιστο. Καλώς ήρθατε στο Mad Lab Prints. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Δικμάνης από το Mad Lab Prints, ένα e-shop με premium art poster με σχέδια αποκλειστικά για ιατρεία και επαγγελματικούς χώρους, ένα από τα ελάχιστα e-shop του είδους παγκοσμίως. Δημιουργήθηκε για να αναβαθμίσει αισθητικά κάθε ιατρικό χώρο, με θεματολογία προσαρμοσμένη σε 19 διαφορετικές ειδικότητες. Για ένα οφθαλμολογικό ιατρείο και την αίθουσα αναμονής των ασθενών, ένα προσεκτικά επιλεγμένο πόστερ με καλλιτεχνική απεικόνιση του οφθαλμού και της έννοιας της όρασης δεν είναι απλώς διακόσμηση. Ενισχύει την εικόνα του ιατρού, δείχνοντας καλαισθησία και ότι σε αυτό το ιατρείο δεν αφήνεται τίποτα στην τύχη. Με 5 διαθέσιμα μεγέθη, από ένα διακριτικό επιτραπέζιο καδράκι 13x18 εκατοστά, μέχρι τον απόλυτο πρωταγωνιστή που δεσπόζει σε κάθε χώρο 70x100 εκατοστά και κορυφαία εκτύπωση σε φωτογραφικό χαρτί υψηλής ποιότητας, κάθε πόστερ αποδίδει με λεπτομέρεια και ζωντάνια τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά κάθε ειδικότητας, αναβαθμίζοντας άμεσα την εικόνα του χώρου. Το Mad Lab Prints δεν προσφέρει απλώς επιλογές διακόσμησης. Προσφέρει επαγγελματική ταυτότητα, αισθητική αναβάθμιση και καλύτερη εμπειρία για τους ασθενείς. Ανακαλύψτε τη συλλογή μας στο www.madlabprints.art και δώστε στο ιατρείο σας την εικόνα που του αξίζει. Αλλά ακόμα και αν δεν βρείτε αυτό που ψάχνετε, επικοινωνήστε μαζί μου στο email madlabprints@gmail.com για να ετοιμάσουμε κάτι σύμφωνα με τις δικές σας ανάγκες και προτιμήσεις. Ακολουθήστε μας στα social media γιατί διαρκώς εμπλουτίζουμε τα σχέδια. Mad Lab Prints, εκεί όπου η ιατρική επιστήμη γίνεται τέχνη.